Hello! Τι λέει? Πώς είμαστε? Oh, sorry. Λοιπόν, είμαστε εδώ για να παίξουμε άλλο ένα παιχνίδι Hearthstone. Το πρώτο παιχνίδι που είχαν βάσει ήταν χωρίς facecam και χωρίς ήχο, αν θυμάμαι καλά. Ήταν ένα Hunter rank game. Τώρα σκέφτομαι να δοκιμάσω να παίξουμε ένα Warlock rank game. Τι λέτε? Πάμε να δούμε. Πάμε να δούμε πώς θα πάει αυτό. Ωραία. Ελπίζω να μ' ακούτε. Δεν ξέρω. Τώρα παίζω πιθανότητα. Ναι, τώρα. Εντάξει. Θα βρει και αντίπαλο, What? Gul'dan versus Anduin. Το zoo account εδώ πέρα, το zoo deck τρώει λίγο nerf. Τρώει λίγο counter βασικά από τον Anduin nerf. Ότι να φάει nerf, τέλος πάντων. Ωραία, για να δούμε τώρα. Βλέπω Urgent Squire σε μένα, βλέπω κάτι κόλπα εδώ πέρα, κάτι τρελά. That's the cleric. Γιατί ρε βουλιά μου. Τι σου κάναμε δηλαδή άμα. The light protects me. Ωραία, τώρα έχουμε 2 damage. Είναι εκείνος έχει ένα, το οποίο πρέπει να το κάνει κιόλας λογικά. Λογικά θα το κάνει. Σαν το Word Death, σαν το Word Pain. Για να το πιάσει είναι το damage. Στάνταρ. Κακούλης. Λοιπόν, μετά τώρα είναι κλασικό αυτό που θα κάνω, εντάξει. Τρέιντάρουμε αυτό με αυτό. Και αυτό με αυτό. Ωραίο. Σωστός. Για να δούμε τώρα. Και μεταξύ, αυτή τη στιγμή παίζω από ένα netbook. Όσο και αν φαίνεται περίεργο, εντάξει. Δεν έχει καν καλό επεξεργαστή, είναι πολύ μικρός, αλλά εντάξει. Έπαιξε το Monkey, το Geomancer. Φίλε ρε παιδί, 2-4. Αυτό είναι καλό. Δηλαδή τώρα εγώ θα πέσω την Crusader. Εντάξει, δεν το θέλουμε το Harvest του Golem. Και έχει και 4-1 Crusader τώρα αυτή τη στιγμή από το Wolf. Ωραία. Σκάρω Crusader. What? What? Whenever you cast a spell. Whenever I cast a spell, είσαι πολύ σίγουρος για αυτό που λες. Πάρτα. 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 Και ο Crusader δεν μπορεί να πεθάνει αυτή τη στιγμή, ό,τι και να κάνει τύπος. Αν και νομίζω ότι με το Shadow Word Pain νομίζω μπορεί να το φάει. Να το. Τι είναι αυτό? Ποιες μου πήρες? Σκουλίκι. Mortal Coil. Αυτό το κρατάμε. Αυτό θα είναι το παρόν. Νάτος. Κάλε τον. Εκεί. Έτσι. Έτσι παίζουνε ζου. Αντρίκια. Εκεί. Στην πίεση. Well played. Θα το σκέφτεσαι πολύ να πετάξει ένα Holy Nova, ας πούμε. Trade. Ωραίο. Κι άλλο. Trade. Έλα. Ψήσου. Μπράβο. Θα μπαχαλάει το board control. Λοιπόν. Μουρί. Μουρί. Έλα. Join or die. Θα πάμε για μια καρτούλα.
Iron Fern, έτσι, Grizzlies. The deck of Grizzlies. Κάτι μου λέει ότι ο τύπος αν δεν κάνει κάτι αυτή τη στιγμή θα χάσει τον επόμενο γύρο. Ένα Holy Nova, πέτα τώρα μεγάλε. Έλα. Αυτό τι είναι εκεί. In the light's name. Wow, For Najatar. Αλλά τι μπάνες. Τι μπάνες. Παίζω. Άσε με να παίξω. Μπράβο. Λοιπόν. 4 και 2, 6 και 2, 8 και 3, 11. Join or die. Oh, if you're sure. Well played. Και δεν πρόλαβα καν να τελειώσω το τάγκ. Και τρίτο αστέρι. Ωραία. Αυτό ήταν σχετικά γρήγορο. Μπορώ να παίξω άλλο ένα. Οπ. Ωραία. Μπορώ να παίξω άλλο ένα. Ναι, θα το κάνω. Γιατί όχι. Ίσως να πάμε και 19. Ωραία. Έλα βρε. Ωραία, βρήκε game. Yay. Ωραία. Gul'dan versus Hunter. Rexxar. Γιατί όχι. Let the hunt begin. Your soul shall be mine. Το σάρι με χαλάει. Α, ωραία. Ωραία. The light protects me. Χωρίς σκέψη, Asian Squire. Από τώρα να κάνεις tracking ρε αγόρι μου. Από τώρα. Αυτή η τράκα σου δηλαδή. Μπορώ να παίξω. Έλα αδερφούλη. Τι μου πήρες. Α, δεν βλέπω. Fail. I fight. Πάρτα. Έτσι. Άμα μας βγει και αυτό, ωραία. Θα πάμε 19 ρα. Ενώ στο προηγούμενο season ήμουνα 16 και είχα 4 στα 5 αστέρια νομίζω. Νομίζω κάτι τέτοιο. Ωραία. Ξέχασα τελείως το γύρο μου, δεν πειράζει. Σιγά. Coin, γιατί... Ωχ. Α. Εντάξει. Τι έχει αυτό, έχει κάποιο... Αδερφέ μου είναι χαμσίνα να τα... Εντάξει μωρέ, σιγά τώρα πως κάνεις έτσι. Να, ορίστε, πάμε. Σιγά. I fight. Σιγά το πράγμα δηλαδή. Εντάξει. Τελείωσε. Εν τω μεταξύ, αυτός ο γύρος μου θυμίζει λίγο τον προηγούμενο γύρο, όταν παίζαμε με τον Priest. Τώρα, γιατί? Κάποιος δεν έκανε τις κάρτες καλά. Ναι. Γενικά ξέρω εγώ, εντάξει, μου αρέσει να παίζω το Zoo Deck. Είναι γενικά ένα πάρα πολύ ωραίο deck, έτσι. Και γενικά βολεύει όσους θέλουν να μάθουν τώρα το πράγμα. Join or die. Παράδειγμα, όπα, αυτό ήταν ωραίο το damage. Και νομίζω μεγάλο ότι στον επόμενο γύρο παίζει και να χάσεις. 4 και 4, 8 και 2, 10 και 2, 12. Όχι, κολόφαρδε. Sorry για την έκφραση, αλλά είναι. Τι damage. Yes. Yes. Δεν κάνεις τίποτα. Θα δείξω πρώτα 2 κάρτες. We must cleanse the Sunwell. Δεν ήταν και τι καλύτερο που μπορούσα να κάνω. I fight. Join or die. Με 5.
Έχεις μείνει με 5. Το κυριότερο τώρα θα ήταν να κάνεις ένα surrender, ας πούμε. Ένα concede. Κάτι. Εκτός αν έχεις κάτι με 5 και έχει taunt. Tazdingo! Σωστός. Τελείωσε τον κύριο. Έχασες. Well played. Done. I fight. Boom! Να σε καλά. 19. Ωραία. Ωραία. Έχουμε 140 gold, Δεν σκέφτομαι να το πάω για αρίνα. Οπότε ψήνομαι να ανοίξω ένα pack. Να δούμε τι θα μας τύχει. Για να δούμε. Για να δούμε τι θα κάτσει. Πάμε. Equality Real. Spellbreaker. Cult Master. Nice. Και Inner Fire. Μάλιστα. Πολλές priest. Μάλιστα. Ωραία. Λοιπόν, το βίντεο θα κλείσει κάπου εδώ. Τώρα για να δούμε πότε θα γίνονται τα βίντεο σχετικά, τώρα επειδή έχω και εξεταστική για το ένα το άλλο. Θα δω πότε θα ανεβαίνουν. Τώρα αναλόγως το πώς, τι και πού με το PC γενικά, παιχνίδια και αυτά. Προς το παρόν θα έχει μόνο Hearthstone ή και κάποιο Minecraft λογικά, κάνα single player έτσι για πλάκα ρε παιδί μου. Αλλά μέχρι τότε θα δούμε πώς θα πάει. Προς το παρόν αφήνω αυτό το βίντεο που θα βάλω τώρα με τα 2 games στα rank και το άλλο που έχω με το Hunter και αργότερα θα δούμε. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε όλοι καλά. Γεια.